Θέλω να γίνει διάσημος. Κάτσε όρθιος. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα θα έχω δύο καλεσμένους, τον Νίκο και τον Νεόφυτο. Σιωπή. Είναι δύο πάρα πολύ καλοί μου φίλοι, τους γνώρισα φέτος. Είμαστε μια εβδομάδα. Δύο. Α, οκ. Γενικότερα φίλους δεν είχα ποτέ. Σήμερα ήρθαμε εδώ για να κάνουμε το Bean Boozled Challenge. Το Bean Boozled Challenge είναι ένα challenge στο οποίο βρίσκονται μέσα ζελεδάκια, τα οποία ζελεδάκια είναι ζευγάρια. Δηλαδή έχει ένα ζευγάρι με πράσινα, ένα ζευγάρι με πολύχρωμα, ένα ζευγάρι με κίτρινο. Το ένα έχει ωραία γεύση. Και το άλλο δεν έχει ωραία γεύση. Έχει γεύση με του. Έχει γεύση με του, για παράδειγμα. Το ένα είναι καλό, το άλλο είναι κακό. Κανονικά το challenge έχει μέσα και αυτό το τροχό, τον οποίο πρέπει να το γυρνάει ο καθένας μόνος. Αλλά έτσι δεν θα δοκιμάσουμε όλες τις γεύσεις και εμείς θέλουμε να τις δοκιμάσουμε όλες. Βέβαια και τα σκαφά. Και έχουμε και σακούλες για να φτύνουν τα παιδιά, γιατί εγώ θα κερδίσω προφανώς. Σακούλες με του. Είναι σακούλες από το Zara, το βίντεο δεν είναι sponsor, έχω 82 subscribers στο κανάλι μου προφανώς. Τρούβα. Έχω πάρει τις σακούλες. Δεν τη θέλω, παιδιά, θα νικήσω. Καλά. Όποιος κερδίσει ξέρει τι θα γίνει. Θα πάμε μετά για καφέ και θα το κεράσουν οι δύο χαμένοι. Δηλαδή θα με κεράσουν ένα καφέ. Είστε έτοιμοι? Πανέτοιμοι είμαστε. Είναι σούμερα. Μπορείς να διαλέξεις εσύ Νίκο ποιο χρώμα θες να πάρουμε πρώτα. Όλοι μαζί τρώμε. Όλοι μαζί τρώμε. Όλοι μαζί. Θα πάω κατευθείαν για το πιο σάπιο. Έλα ρε μαλάκα, εντάξει. Μπορώ να διαλέξω ένα άλλο. Όχι, τελείως. Γιατί είναι έτσι αυτά. Μυρίζει κάτι, το σάπιο να μυρίζει. Εγώ το έχω να ξέρω. Μυρίζει λίγο, δεν να μυρίζει λίγο. Μυρίζει δυο. Δεν μυρίζει δυο. Εγώ δεν θα μου το φάω. Δεν θα μου το φάω. Θα το φας και θα βρει και... Άμα δεν το φάει κάποιος χάνει αυτομάτως. Και αυτό δεν σημαίνει ότι δεν τρώει, σημαίνει ότι τρώει και κερδάει καφέ. 1, 2, 3. Λοιπόν, Wow! Wow! νομίζω είναι κάτι. Πρέπει να δώσουμε. Τέλειο, Είναι απέζιο πράγμα. Τι είναι! Με έχει κολλήσει το δω. Πάνω σου είπα το τούτι φρούτι εγώ. Σου είπα μυρίζουνε τα δικά μας. Η Jelly Guts με βοήθησε. Καλό. Πάρε άσπρο. Σε παρακαλώ. Μην το μύρω. Καλημέρα. Ποιος φύγει την βρει στο μπάνιο και δεν μπορεί να την ανοίγω. Συγγνώμη Νίκος, θα το πάρω. Sorry που έχω μπράτσα. Χαλάρωσε. Θα κάνω. Σε παρακαλώ. Βγάλουμε λίγο τα πράγματα που είχαμε εδώ πάνω γιατί λογικά ήμασταν out of focus. Μήπως να βάλουμε και το μπισκοτάκι έτσι να φαίνονται που είναι πολύ alternative. Ναι, αυτό να κάνουμε στο μέση του. 2, 3. Έχω τα πανάκια. Είμαι σίγουρη. Κι εγώ. Αλλά είναι κοντά μου σπάτζελε. Αν αυτό υπήρχε σε Jelly Belly θα το αγόριζα. Ωραία. Διαλέγεις. 1, 2, 3. Όχι. Νίκο! Όχι, το πτύνω, μάτι Παναγία! Εγώ το πτύνω! Παιδιά! Δεν το πιστεύω! Τρώμε σιδεράκια! Πάμε. Απλό είναι τέλειο. Όχι, το πας. Όχι, το πας. Ωραία, μια χαρά είναι. Με λίγο μου. Διαλέγω τον εμετό. 1, 2, Όχι. Όχι, όχι, άσε πάλι. 1, 2, 3. Όχι, όχι, όχι. Όχι. Θέλω να φύγω τώρα. Εγώ έφαγα με το τώρα. Εγώ είχα τέλειο. Δεν ξέρω τι είναι. Δεν μπορώ, διάφυξα σου. Δεν ξέρω γιατί το κάνω στον εαυτό μου αυτό να σε γύρω τον τρώω μόνο και μόνο για να μην δώσει τη χαρά στον Νίκο που δεν κεράσει καφέ. Εγώ έχω ήδη κερδίσει, οπότε. Εξεράς τώρα, εγώ αυτό φάω. Πώς έβαλε το σάπιο. 1, 3. Τέλειο. Πήρες εγώ. Παιδιά. Όχι, είναι χειρότερο. Παιδιά. Όχι, όχι.
τα πιείτε ρε. Δεν θέλω άλλο. Όχι, Νατάλια. Έλα, πάρ' το. Καφέ. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι γιατί δεν μου βοηθάς λίγο να πει. Τι κάνεις? Τόσο ardilla. Μην ξέρεις πάνω μου. Άστα τώρα φεύγει. Το γράψω. Όχι, δεν. Το καταφέρω που λέω να κάνω το. Σε παρακαλώ. Μια, ήταν να πέσει πολύ. Δεν μπορούσα να το φάω. Ο νόμος κάνε. Που το ακουμπάει το δότη μου. Ναι. Πέθανα. Ποιος σου επέλεξε το καφέ σου το επέλεξε? Εγώ ηλίθεια. Ωραία, το βλέπω. Ένα. Δεν είπες τρία. Τρία. Μάρο! Μάρο! Δεν θα μου παγκάθω. Είναι χάλια, θα το φάω! Παιδιά. Γιατί να τρώω τα απέσια πράγματα, γιατί όλα τα απέσια. Όχι, θα το φάω. Άρα, άρα. Εγώ είμαι αγάπη, παιδιά. Το γράψα. Πρασινάκι. Ένα. Πες χώρο. Ένα, δύο. Πάλι χόρτο ρε μα. Πολλά. Το νόμο δεν έχει υπερβάλλει. Στο χώρο είναι μια χαρά. Καλό το χορταράκι, φίλε, δεν είναι κακό, αλλά... Αγυρίζει. Πώς είσαι νιώθετε? Χάλια είναι, παιδιά. Το στομάχι σου? Δεν είναι καλά. Καλά, πώς είσαι? Πεθάνω, αλήθεια. Καλά, εσύ εντάξει. Εγώ έφυγα και καλά, έφυγα και δύο καλά, τρία κακά. Φίλε, εγώ έφαγα... Τρία καλά, τέσσερα. Πόσα ήταν όλα μαζί? Το. Εγώ έφαγα 7 κακά και ένα καλό. Έφυγε καλό. Έφαγε. Έφαγα καρύδα Καρύδα. και το κακό άρεσε στη μάνα, δηλαδή δεν έφαγα καλό στην ουσία. Ναι, δεν καταφέραμε να βάλουμε έναν νικητή για να τον κεράσουμε δύο άτομα. Οπότε τώρα εγώ με τον Νίκο θα παίξουμε κάτω ψωλίδι χαρτί. Νομίζω γιατί είμαι αίτητος σε αυτό. Τρία και το μπούμ. Ποιο μπούμ ρε, το ένα και τελείωσε. Και μπούμ ρε. Λοιπόν, ένα, δύο, τρία. Πέντε ψωλίδι χαρτί. Πέντε ψωλίδι χαρτί. Ναι! Πέντε ψωλίδι χαρτί. Πέντε ψωλίδι χαρτί. Τρία, ένα. Δεν κέρδισα. Και το πούμε είναι τώρα. Εγώ δεν το πεζέλιο, το πέτρα ψαλίδι χάρτη, χάρτη, χάρτη και μετά πάει και το μπουμ, και το μπουμ, και το μπουμ. Ωραία, δύο μπουμ. Ναι, ναι, και το μεγάλο μπουμέλα, έλα, είναι όλη την και το μεγάλο μπουμ, και το μεγάλο μπουμ. Ναι, κέρδισα. Θα παίξουμε πέτρα ψαλίδι χάρτη. Νομίζω γιατί είμαι αίτητος σε αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε, παιδάκια μου. Χαρά μας, τι είναι, πώς το λέμε. Χαρά μου. Αν σας άρεσε το βίντεο με τα παιδιά να μου το πείτε κάτω στα σχόλια για να ξέρετε να τους ξαναφέρω. Έχετε να πείτε κάτι. Κάτι. Έλα, ναι. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ για ένα ακόμη βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά. Γεια σας. Κάντε φιλάκια. Τι φυλάκια μου. Εντάξει. Πες ένα γεια στους εκατομμύρια subscribers. Δεν θα πεις πες. Θα λέμε γεια. Παναγία μου. Τι σταματήστε να μου μιλάτε ρε φίλε. Άντε τώρα. Τι εσύ ρε κοντέτσι. Δεν είχες δοκιμάσει από τον Κούφι. Ναι ρε φίλε, η χουδιά είχα δοκιμάσει όμως. Όχι σκυλοτροφία, αυτό ήταν σαν να τρώω την κονσέρβα του. Παναγία. Είναι αηδία. Τώρα το πιάσα. Ας το κάνω τώρα. Σε Πότε θα μείνει πιο άσχημη.